κακά παιδιά της γενιάς του 1990. Είναι οι έφηβοι και οι κοσάριδες που βρίσκουν διέξοδο, εκτόνωση, αλλά και λόγο ύπαρξης στο κίνημα των ρέιβερς. Κίνημα που μέσα από την ηλεκτρονική χορευτική μουσική έχει αγκαλιάσει μεγάλο μέρος της νεολαίας και έχει εξελιχθεί και στην Ελλάδα σε τρόπο ζωής. Είναι γεγονός ότι το κίνημα του rock and roll στελεχώθηκε από πολιτικές ευαισθησίες και προβληματισμούς. Το Βιετνάμ, ο Μάης του 68 ή το δικό μας το Πολυτεχνείο. Αν και το που καταλήξαν οι πρωταγωνιστές όλων αυτών των κινημάτων είναι μια άλλη ιστορία. Το κίνημα του rave τώρα έχει πολιτικό στίγμα όπου είναι το πρόβλημα του περιβάλλοντος. Αλλά δεν σταματάει εκεί. Είναι το κίνημα του 2000, δεν μένει μόνο στη δεκαετία του 90, και είναι η κίνηση που θα γεφυρώσει δύο αιώνες, τον 20ο με τον 21ο. Οι ρέιβερς μιλάν μάλλον αόριστα για επιστροφή στην φύση, αλλά πάνω απ' όλα είναι παιδιά της τεχνολογίας, των ηλεκτρονικών υπολογιστών και του ίντερνετ. Σημαντικό στοιχείο του rave κινήματος είναι η αδιαφορία και ίσως η περιφρόνηση για την πολιτική, τους ηγέτες, τους δυνατούς, τα μίντια. Παλιότερες οι γενιές είχαν σοκάρει τις πιο παλιές γενιές. Οπότε κάθε γενιά σου κάνει την προηγούμενη. Απλώς η κοινωνία όταν βλέπει κάτι ξεχωριστό το κοιτάει με μισό μάτι. Είμαστε αυτοί που είμαστε, κάνουμε αυτά τα πάρτι, ακούμε τη μουσική μας, τίποτα άλλο. Μ' αρέσει αυτός ο τρόπος ζωής, δεν θέλω να αλλάξω ούτε στυλ ούτε τίποτα άλλο. Είναι τα παιδιά που από την εφηβεία διαλέγουν το περιθώριο. Το rave είναι πάνω απ' όλα αντίδραση σε αναγνωρισμένα κοινωνικά πρότυπα, τελείως ξένα όμως προς μια μερίδα της νεολαίας που ζει στον δικό της κόσμο. Αυτός ο κόσμος των rave party, απατηλός ή αληθινός, είναι πολλές φορές η μοναδική διέξοδος για τους νέους εκείνους που η κοινωνία των μεγάλων δεν φαίνεται να τους αγαπάει και πολύ.